Έτσι είναι αυτά. Όχι συνετάγηση πλέον. Έλα σκουπίδι σου, μιλάς. Δες, πάλι κάποιον δεν αφορά. Αν μου την πούν πάλι. Μαλάκα, στο μπούτσο μου, την παίρνουν εδώ πέρα να μάθει. Δεν έχω κανένα και έρχονται έτσι. Έτσι θέλω πέρα. Ένας ήταν πάλας. One for say. Maybe. Βασίλη, ήθελες, έκανες την μόνη κομμόδουλα. Ναι. Εντάξει, έχει αντοχές αυτή. Ναι. Εντάξει, δεν τα καταλαβαίνει. Αλλά για παράδειγμα, την ανηφόρα αυτή μπορεί να την κάνει όχι όλοι, αλλά μέχρι ένα σημείο ότι έτσι. Ξέρω εγώ. Έλα, δίσου. Όταν βαριέται, δεν πάει. Δεν θα έκανα κόντρα. Short, last short. Μέσα πέρα μου. Έφαγες μου πάλι. Δεν ξέρω να παίξω. Δεν έχω φάγει βράδυ, αυτά δεν μ' άρεσαν. Το είναι apartments ρε. Πέτω τα μα είναι.